Πριν κάνουμε την αναφορά μας για το foam roller και το πιστόλι μασάζ και το ποιο είναι το πιο αποτελεσματικό εργαλείο για να χρησιμοποιήσουμε για τους μύες μας και για την περιτονία μας, ας ξεκαθαρίσουμε λίγο τι είναι περιτονία. Περιτονία είναι το συνεχές δίκτυο ιστού το οποίο περικλείει επί της ουσίας τυλίγει μύες, τένοντες, νεύρα και τα όργανα μας. Δεν είναι απλά μια μεμβράνη, έχει κολαγόνο, νερό, ελαστίνη και πολλούς μηχανοϋποδοχείς. Οπότε επί της ουσίας όταν χρησιμοποιούμε είτε το massage πιστόλι είτε το foam roller, δεν είναι ότι σπάμε τους κόμπους που αναφέρεται συχνά εδώ και αρκετά χρόνια. Είναι στην ουσία ότι επηρεάζουμε το νευρικό μας σύστημα, προκαλούμε μια τόνωση μειών και προκαλούμε μια ροή στα υγρά της περιτονίας. Τι κάνει λοιπόν αρχικά το foam roller? Το foam roller με την πίεση και το βάρος του σώματός μας προκαλεί μια σταθερή πίεση στο κορμί μας. Στρετσάρει κάποιες στιβάδες της περιτονίας, καθώς κυλάμε διατμικά ασκεί μια δύναμη. Βοηθάει σε τρία πράγματα. Χωρίζουν οι στιβάδες της περιτονίας που είτε από καθιστική ζωή, είτε από κάποιο τραυματισμό, είτε από κακή ενυδάτωση έχουν κολλήσει μεταξύ τους. Με την κύληση βελτιώνει τη ροή του υγρού και αρχίζουν τα layers και ξεχωρίζουν. Γι' αυτό έχουμε την αίσθηση μετά από το session ή μετά από κάποιες ασκήσεις με το foam roller να νιώθουμε ότι χαλαρώνει. Οπότε κυρίως νευρικά αρχίζει και χαλαρώνει η περιτονία. Δεν αλλάζει τελείως το matrix της σύστασης της περιτονίας. Χρειάζεται πολύ μεγαλύτερη δύναμη και ένταση από το βάρος του σώματος. Ωστόσο γίνεται αυτή η ανακούφιση νευρικά. Τους μύες, αν είμαστε πιασμένοι, πάλι λειτουργεί ενεργοποιώντας τους μηχανοϋποδοχείς, οι οποίοι ειδοποιούν ότι μπορεί να ανταπεξέλθει το σώμα σε αυτή την πίεση και αρχίζει και χαλαρώνει. Χρησιμοποιείται κυρίως για τους τετρακεφάλους μυριαίους, το δικέφαλο μυριαίο, το γαστροκνήμιο και τον πλατήρα χιαίο. Και γι' αυτό κιόλας προτιμάται να γίνεται πριν από τα session που αφορούν το κάτω μέρος του σώματος και κυρίως για ασκήσεις mobility. Τώρα τι κάνει το massage πιστόλι? Το massage πιστόλι είναι κρουστικό μηχάνημα το οποίο έχει από 1200 μέχρι 3200 χτυπήματα το λεπτό. Εδώ πέρα μόλις αντιλαμβάνεται η μηχανοϋποδοχή στο κρουστικό μηχάνημα και ταχτάζει το νευρικό σύστημα πάνω στον μυ. Και αυτή είναι η διαφορά με το foam roller. Δεν δουλεύει τόσο στην περιτονία, δουλεύει κατευθείαν στο νευρικό σύστημα που δίνει τις εντολές. Σε ό,τι αφορά τη χρησιμοποίηση του massage πιστόλι στους μύες, εδώ είναι διαφορετικό. Χαλαρώνει τους μύες και ηρεμεί από τον πόνο. Είναι ιδανικό για τους τραπεζοειδείς, για τους πύχης, για το κάτω μέρος του στήθους και για τη γάμπα. Η δόνηση προκαλεί αγκιδιαστολή, ανεβάζει τη θερμοκρασία στους μύες, τους χαλαρώνει και είναι κατάλληλο για ζέσταμα. Τώρα, σε ό,τι αφορά τη χρησιμοποίηση πριν την άσκηση, εδώ υπερτερεί το massage πιστόλι. Ενεργοποιεί τους μυς χωρίς να μας ρίξει σε εισαγωγικά, χωρίς να μας προκαλέσει αυτό το αίσθημα της χαλάρωσης όπως μας το προκαλεί το foam roller. Οπότε οι κύριες διαφορές είναι ότι το foam roller έχει βαθιά συμπίεση, το άλλο είναι κρουστικό μηχάνημα, έχει χτυπήματα. Το foam roller επηρεάζει πάρα πολύ τον ιστό, επηρεάζει πάρα πολύ την περιτονία. Το massage πιστόλι επηρεάζει περισσότερο το νευρικό σύστημα. Το foam roller είναι καλύτερο για μεγάλες μυϊκές ομάδες, ενώ το massage πιστόλι είναι κατάλληλο για μικρότερες μυϊκές ομάδες. Το foam roller είναι κατάλληλο για κάποιο πιάσιμο στην περιτονία ή στους μύες, ενώ το πιστόλι είναι κατάλληλο για προθέρμανση, για activation. Κανένα από τα δύο, και αυτό είναι λάθος που έχει βγει μερικές φορές, δεν αλλάζουν την περιτονία. Είναι χρονοβόρα διαδικασία και θέλει συνέπεια για να αλλάχτεί το matrix της δομής της περιτονίας μας. Επίσης, δεν σπάνε το γαλακτικό οξύ, το οποίο καθαρίζεται φυσιολογικά μέσω του μεταβολισμού. Ξεκάθαρα, όταν έχεις στο μυαλό σου ότι είσαι σφιγμένος, είσαι πιασμένος ή ότι νιώθεις ότι υπάρχει κάποιο σκόμπος σε εισαγωγικά στην περιτονία σου, σε κάποιον μη, χρησιμοποιείς το foam roller. Όταν θέλεις μια ενεργοποίηση χωρίς να χαλαρώσει το νευρικό σου σύστημα, θέλεις ένα massage πιστόλι. Το πιο σημαντικό απ' όλα, δεν χρησιμοποιούμε κανένα από τα δύο εργαλεία όταν υπάρχει ήδη φλεγμονή στο σώμα. Θλάση, τράβηγμα, μερική ρήξη ή ακόμα και στις αρθρώσεις, δεν χρησιμοποιούμε τα συγκεκριμένα εργαλεία γιατί μπορεί να κάνουμε χειρότερα τον ήδη υπάρχον τραυματισμό ή να προκαλέσουμε έναν καινούριο. Όταν εννοούμε πιάσιμο, μπορεί να έχουμε το πιάσιμο του γυμναστηρίου που μια μυϊκή ομάδα μας έχει
ήδη επιβαρυνθεί και αρχίζει και ανοικοδομείται, και εκεί πέρα είναι το DOMS που λέμε, είναι ο πόνος της ανοικοδόμησης, που εκεί δεν χρειάζεται foam roller, αν χρειαστεί ίσως σε μέτριο βαθμό, αλλά σίγουρα όχι μασάζ πιστόλι. Φυσικά μετά από χειρουργείο και επεμβάσεις, μόνο με την άδεια του γιατρού μπορείς να χρησιμοποιήσεις κάποια από τα δύο, και άτομα τα οποία έχουν αγκιακά προβλήματα απαγορεύεται να το χρησιμοποιήσουν, μπορεί να προκληθεί μεγάλο πρόβλημα και χρειάζεται επίσης την άδεια του γιατρού.